Μπορώ να αρχίσω? Μπορεί να ξεκινήσεις, ναι. Λοιπόν, ήταν το Σεπτέμβρη του 1958, η επομένη ημέρα ήταν η ύψωση του Τιμίου Σταυρού 14 Σεπτεμβρίου. Εκείνη την ημερομηνία είχε συμβεί το εξής, ότι μία ομάδα της ΕΟΚΑ έκαμε ενέδρα στην περιοχή της Ιόλου και είχε νεκρούς Τούρκους Άγγλους στρατιώτες. Η ομάδα που έκαμε την ενέδρα ξέφυγε δεξιά προς την πλευρά της Σήμου, ενώ η πλευρά από την οποία έκαναν την ενέδρα ήταν από την περιοχή της Ιόλου, Κάθηκα, Θελέτρας. Έτσι οι Άγγλοι αμέσως μετά την ενέδρα, αφού συγκέντρωσαν αρκετούς στρατιώτες, όρμησαν στα γύρω χωριά και εβασάνιζαν κατά κάποιον τρόπο τους χωρικούς. Πήγαν στην Ιόλου, Θελέτρα, Κάθηκα, Αρόδες. Όταν εισήλθαν στον Κάθηκα, έσπαζαν τις πόρτες και έμπαιναν βιαίως μέσα στα σπίτια, διότι περίπου ήταν η ώρα 9-10 το βράδυ. Ο κόσμος, όπως ξέρετε, στα χωριά κοιμάται νωρίς και εγώ ευρισκόμουν επίσης στο ανώγειο μαζί με τις αδερφές μου και άκουσα αυτούς όλες τις φωνές των κατοίκων που εφώναζαν, που έκλαιγαν. Ακριβώς εκείνη την ώρα ήρθαν πάνω στο ανώγη 3-4 Άγγλοι στρατιώτες. Εγώ ήμουν με το παντελονάκι της γυμναστικής και ζήτησα να φορέσω το πανταλόνι μου. Ο Εγγλέζος όμως με έσπρωξε βιαίως και προς το μπαλκόνι και την ώρα που εκατέβαιναν από τη σκάλα με χτύπησε στην πλάτη με αποτέλεσμα μία φανέλα την οποία φορούσα σχεδόν εθρηματίστηκε. Από εκεί προχώρησα προς το καφενείο πάνω, διότι αντελήφθηκα ότι συγκέντρωναν τους κατοίκους στην κάτω βρύση για να τους είτε για να τους ανακρίνουν είτε για να τους τιμωρήσουν. Λοιπόν, εκεί στην κάτω βρύση όταν έφτασα, όλοι οι περισσότεροι κάτοικοι είχαν τα χέρια τους ψηλά, εγκάθονταν στη γη, κάτω στη γη και τους χτυπούσαν οι Άγγλοι. Ακούσαμε όμως μετά ότι γύρω στις 1 ο Χαράλαμπος πήγαν να μπουν και στο σπίτι του Χαράλαμπου Καλαϊτζή. Ο Χαράλαμπος Καλαϊτζής από τον Κάθηκα είχε προηγουμένως στη Θελέτρα χτυπηθεί πάρα πολύ από τους Άγγλους στρατιώτες. Έτσι τώρα ήταν έτοιμος με μαχαίρι, έχοντας το μαχαίρι κάτω από το προσκέφαλο και τους επερίμενε. Έτσι όταν εμπήκαν οι Άγγλοι στο σπίτι του, όρμησαν εναντίον τους, χτύπησαν 2-3 από αυτούς, πιθανόν να υπήρχε και νεκρός στρατιώτης, άρπαξε το όπλο ενός στρατιώτη και όρμησε να φύγει μακριά. Εκεί όμως πριν
προλάβει να περάσει τον τοίχο, αμέσως οι άλλοι Άγγλοι στρατιώτες τον επιρροβόλησαν και σκοτώθηκε. Από εκείνη την ώρα οι στρατιώτες σταμάτησαν πλέον να ορμούν στα σπίτια, γιατί και εκείνοι εφοβήθησαν μήπως χτυπηθούν από άντρες της ΕΟΚΑ. Περιμέναμε έως την επομένη ημέρα, όταν βγήκε ο ήλιος και οι Άγγλοι μας υποχρέωσαν να βλέπουμε τον ήλιο. Look at the sun, look at the sun. Έτσι μας υποχρέωναν να τυφλωνόμαστε. Μας χτυπούσαν όλο σχεδόν το βράδυ και την επομένη μας άφησαν ελεύθερους. Κατά το πρωινό μας άφησαν ελεύθερους και ετοίμασαν το χωριό, ετοίμασαν για την κηδεία του Χαράλαμπου Καλαϊτζή. Γύρω στο μεσημέρι έγινε η κηδεία. Από τα γύρω χωριά, από την Πέια και από τις Αρόδες ήρθαν πάρα πολλοί για να συμμετάσχουν στην κηδεία. Κάποιος από τις Αρόδες, ο οποίος ήταν και ο αρχηγός κατά κάποιον τρόπο της ομάδας της ΕΟΚΑ, ήταν ο ομιλητής. Ήταν ένας νεαρός μαθητής έκτης τάξης. Αμέσως οι Εγγλέζοι φαίνεται ότι τον επεσήμαναν και όταν έφευγε από τον Κάθηκα προς τις Αρόδες, ενώ προσπαθούσαν να ξεφύγουν και να πάνε μέσα από τα χωράφια, να πάνε πίσω στο χωριό τους, τον επιρροβόλησαν οι Άγγλοι και τον σκότωσαν. Κατά το βράδυ εκείνο, εκτός του ότι έκαναν αρκετές ζημιές στον Κάθηκαν οι Άγγλοι στρατιώτες, εβίασαν και μία κοπέλα. Όπως εμάθαμε την επομένη και έπειτα η Μπάρμπαρα Κάσλ την ειδοποιεί, μάλλον της είπαν ότι της Μπάρμπαρα Κάσλ της είπαν η Μπάρμπαρα Κάσλ, ναι, της είπε η γυναίκα ότι βιάστηκε από Άγγλων στρατιώτη. Αυτά είναι τα γεγονότα τα οποία συνέβησαν στον Κάθηκα εκείνες τις ημέρες. Τα ίδια είχαν συμβεί και στις Αρόδες, στην Θελέτρα και στη Γιόλου. Τα ίδια γεγονότα. Εσύ τι βασανιστήρια υπέστηκες? Εγώ εκείνον το οποίο πρόσεξα είναι ότι ο διπλανός μου, ο διπλανός μου συνομήλικος, τον χτυπούσαν πάρα πολύ οι Άγγλοι στρατιώτες και φώναζαν και έκλαιε. Εγώ τότε του είπα να μην κλαίει, διότι αυτό προκαλεί περισσότερο τους στρατιώτες. Ο στρατιώτης ο οποίος με είδε να μιλώ μαζί του, τον άφησε εκείνον και ήρθεν κατά πάνω μου. Μου έδωσε μία γκλωτσά στα μούτρα στο πρόσωπο και 2-3 δόντια έσπασαν από εκείνη την γκλωτσά. Όμως με άφησε με αυτόν τον τρόπο, εγκλείδωσε και εκείνος, εγκλείδωσα και εγώ. Αυτά ήταν τα αγγύρια. Ο Μακαρίτης, ο πατέρας μου, τον χτυπούσαν, ήταν γέροντας, τον χτυπούσαν και εκατέφυγε στο
ο σπίτι μιας άλλης συγγένισσάς μου. Τι ηλικία ήταν ο πατέρας σου, πώς εξέφυγε? Πρέπει να ήταν γύρω στα 60-65 χρόνων. Κατέφυγε, ναι. Αρκετοί άλλοι, τα αδέρφια μου, ο αδερφός μου ο Κυριάκος, τον χτυπούσαν στα χέρια και όμως ήταν πολύ δυνατός, με αποτέλεσμα φυσικά να μην κλαίει και να μην φωνάζει. Τα άλλα μου αδέρφια, νομίζω ο Σάβας και ο Αριστόδημος, είχαν ξεφύγει και πήγαν προς την Πέγια. Οι αδερφές, είχαν και κοπέλες, πήραν και τις αδερφές σου? Όχι, μόνον τους άντρες πήραν, τους οποίους κρατήσαν τουλάχιστον από η ώρα 10 το βράδυ ως η ώρα 10 την επόμενη ημέρα. Στο χωριό ξέρετε ποια κοπέλα... Ναι, ξέραμε ποια είναι, ποια κοπέλα βιάστηκε. Το ξέραμε. Ήταν παντρεμένη? Ήταν παντρεμένη, ναι. Ήταν παντρεμένη, καταλαβαίνεις όμως ότι δεν μπορώ, ας πούμε, να αναφέρω όνομα και τέτοια. Μάλιστα. Μετά τι έγινε, θυμάσαι να είχε έρθει η Μπάρμπαρα Κάστελ για επιθεώρηση? Ναι. Ήρθε η Μπάρμπαρα Κάστελ για επιθεώρηση και ήταν μετά από 4-5 μέρες κάτι τέτοιο. Μετά ήρθε κάποιος άλλος, Όχι, μόνο εκείνη ήρθε. Μόνο εκείνη ήρθε. Κάτι άλλο που θυμάσαι από εκείνη την εποχή, ύστερα η οικογένεια του Καλαϊτζή, πώς έζησε το δράμα της απώλειας του? Το δράμα της απώλειας είναι το εξής, ότι ο Χαράλαμπος Καλαϊτζής είχε 4 με 5 παιδιά. Ένας από τους αγωνιστές, ο οποίος συμμετείχε στην ενέδρα εναντίον των Αγγλέζων, ο Γεώργιος Γαβρίλ, επαντρεύτηκε μετά την πρώτη θυγατέρα του Χαράλαμπου Καλαϊτζή και με αυτόν τον τρόπο υποστήριξε την οικογένεια. Τα άλλα παιδιά φυσικά δυσκολεύτηκε πάρα πολύ η γυναίκα, διότι ήταν μια φτωχή οικογένεια και το επάγγελμα του Χαράλαμπου Καλαϊτζή δεν ήταν προσοδοφόρο, διότι γύριζε στα γύρω χωριά και εγάνωνε αγγεία ως γανωτής. Έτσι δυσκολεύτηκε η οικογένεια να μπορέσει να επιζήσει. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ.